Έχουμε ευχάριστα νέα. Προχθές από την Περιφερειακή Επιτροπή εγκρίναμε την ανάθεση του έργου στην εταιρεία Ιτρακάτη που ήταν ο δεύτερος μειοδότης. Τη Δευτέρα φεύγει στο Ελεκτικό Συνέδριο ο έλεγχος νομιμότητας και σε ένα μήνα από σήμερα πιστεύω θα υπογράψουμε τη σύμβαση. Χρόνος υλοποίησης είναι περίπου 18 μήνες. Σεπτέμβριο του 2025 το αργότερο θα είναι ολοκληρωμένο το συγκεκριμένο έργο. Επιτέλους, και ζητάω συγγνώμη και για λογαριασμό της περιφέρειας, γιατί πραγματικά καθυστέρησαμε πάρα πολύ σε αυτό το έργο. Αλλά δυστυχώς, αν μπλέξεις με τη γραφειοκρατία των δημοσίων έργων, με τους αναδόχους που δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους, αλλά δεν μπορούν και να το αποδεχτούν, αναγκάζεσαι να πας σε λύσεις οι οποίες δεν είναι εύκολες και χρειάζεται και χρόνο για να μπορέσουμε να τις υλοποιήσουμε. Βγήκε έκτοτος ο προηγούμενος ανάδοχος και προχωρήσαμε μετά τη διαδικασία της ανάθεσης στον επόμενο. Για να γίνει λίγο τα 5 χιλιόμετρα της εισόδου του Κυλκή στην Κριστόνη. Εκεί όμως ο ανάδοχος, ο οποίος δεν μπορούσε να εκτελέσει το έργο, αναγνώρισε την αδυναμία του, υπαναχώρησε και τον υποκατέστησε ο δεύτερος μειοδότης. Εδώ είχαμε έναν ανάδοχο, ο οποίος επέμενε μέσω υπεργολαβιών να προσπαθήσει να κάνει το δρόμο. Τώρα, γεννηθής έκτοτος δυστυχώς είναι μια διαδικασία που με βάση τις συγκεκριμένες διατάξεις είναι κάτι χρονοβόρο. Του δόθηκαν οι ευκαιρίες και οι δυνατότητες, δεν το έκανε και βεβαίως είναι ευτύχημα που ο δεύτερος μειοδότης, η εταιρεία η οποία αναφέρθηκε, δέχτηκε να αναλάβει το έργο όταν τα δεδομένα, ο κόσμος δεν μπορεί να το γνωρίζει, έχουν αλλάξει. Με τιμές του 2010 πρέπει να εκτελεστεί ένα έργο το 2024. Το Υπουργείο βοήθησε στο να δούμε πόσο μπορεί να υπάρχει μια ενίσχυση για την υλοποίηση αυτού του έργου. Υπήρξε και νομίζω ότι πολύ γρήγορα θα έχουμε και αυτό το δρόμο. Ο Ανδρέας Σουρεγγίδης γνωρίζει πολύ καλά και εγώ γνωρίζω πολύ καλά τι έγινε εδώ. Να θυμίσω κάτι εδώ. Η πολιτεία αυτό που έπρεπε να κάνει, το λέω, οι συνάδελφοι, πραγματικά και οι δύο παρόντες συνάδελφοι, όχι ότι με τους προηγούμενους δεν είχα καλή συνεργασία, έχω άψογη συνεργασία σε όλα τα ζητήματα. Ό,τι είναι καλό για το νομό είναι καλό και για τους τρεις μας, είναι καλό για όλους. Λοιπόν, απλά να γνωρίζουμε όλοι ότι η πιο προηγούμενη κυβέρνηση το 2014 με πράξη του Υπουργού Συμβουλίου χαρακτήρισε την απαλωτρίωση του συγκεκριμένου δρόμου ως μεγάλη σημασία για την οικονομία της χώρας. Γι' αυτό τελειώσαμε την απαλωτρίωση τελικά μέσα σε 6 μήνες, ενώ η απαλωτρίωση δεν είχε ξεκινήσει με αυτόν τον τρόπο από την αρχή, από το 10. Εν πάση περιπτώσει, ξεπεράστηκαν πολλά ζητήματα που δεν είναι υποχρεωμένος να τα γνωρίζει ο καθένας. Το ζήτημα όμως είναι ότι έστω με αυτή την καθυστέρηση το έργο πλέον θα υλοποιηθεί από μια αξιόπιστη εταιρεία, η οποία έρχεται να θυμίσω κιόλας πόσες εταιρείες υπήρχαν πριν την κρίση και πώς υπάρχουν μετά την κρίση. Δυστυχώς πριν την κρίση υπήρχαν έργα στα οποία υπήρχαν οι μειοδότες, οι οποίοι δεν είχαν τη δυνατότητα να τα εκπληρώσουν. Πήγαιναν και κατέφθαναν την εργολαβική σύμβαση της τράπεζας, ουσιαστικά την εκχωρούσαν για να μπορούσαν να υλοποιήσουν το έργο. Όταν οι τράπεζες σταμάτησαν να παίρνουν τις εργολαβικές συμβάσεις και να εκχωρούνται αυτές, μετά υπήρχε αδυναμία ρευστότητας για να γίνει, αλλά άλλοι το παραδέχτηκαν και επαναχώρησαν και άλλοι επέμεναν μέχρι τελευταία στιγμή. Τέλος πάντων, τα ζητήματα όλα λύνονται και νομίζω ότι αυτός ο δρόμος θα βοηθήσει πάρα πολύ όλο το Κυλκής, αλλά και βεβαίως και τη βιομηχανική του περιοχή.